γενικότερα στα κοινά, με την ευρία έννοια από μικρό παιδί. Από τα φοιτητικά μου χρόνια, από τα μαθητικά μου χρόνια μάλλον, πάντα στο μαθητικό κίνημα, στο φοιτητικό κίνημα, όπου βρισκόμασταν, πάντα χτίζαμε δομές για αγώνα. Από το πανεπιστήμιο μέχρι τις χώρες δουλειάς. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί πραγματικά χωρίς αγώνα δεν έχει λυθεί. Δεν προχωράει το πράγμα, μεταμένει στάσιμο στην καλύτερη των περιπτώσεων. Γιατί όπως βλέπουμε τα τελευταία χρόνια, η κατάσταση δεν είναι στάσιμη. Έχει πάρει το δρόμο προς τα πίσω. Έχει πάρει το δρόμο για τη δεκαετία του 50 και του 60. Δηλαδή, βλέπουμε πράγματα τα οποία μου θυμίζουν περιγραφές του παππού μου. Ο παππούς μου μετανάστευσε το 60 στη Γερμανία. Ο πατέρας μου δυσκολεύτηκε να τελειώσει το σχολείο. Μπαίνουν αυτά τα εμπόδια τα οποία εμείς χρησιμοποιούμε και τον όρο ταξικά εμπόδια. Δυστυχώς τα πράγματα έχουν αρχίσει και γίνονται δύσκολα. Ο νέος κόσμος, ο οποίος πλησιάζουν οι πανελλήνιες εξετάσεις αυτή την περίοδο, τα παιδιά πραγματικά νιώθουν ότι το μέλλον είναι στον αέρα. Είναι στον αέρα. Ποια σχολή να επιλέξουν, τι μέλλον θα έχουν, ποια σχολή θα επιλέξουν και αν θα μπορέσουν να πάνε. Και να έχει επαγγελματική αποκατάσταση. Νομίζω ότι η επαγγελματική αποκατάσταση έρχεται πολύ μετά στο μυαλό τους. Γιατί αυτό που έρχεται τώρα στις οικογένειες είναι έχω τα λεφτά να στείλω το παιδί μου να σπουδάσει. Και βλέπουμε ότι στον συγγενικό μας κύκλο, στον φιλικό μας κύκλο, οι οικογένειες πλέον κατευθύνουν τα παιδιά τους, τους λένε στα Γιάννενα, γιατί παραπέρα δεν μπορώ να σας στείλω. Αυτό είναι που λέμε εμείς, ότι μπαίνουν πλέον οι ταξικοί φραγμοί, ένα μεγάλο κομμάτι της κοινωνίας να μην έχει πρόσβαση στην εκπαίδευση, να μην έχει πρόσβαση στην κατάρτισή του, με λίγα λόγια να του μπαίνει εμπόδιο στο μέλλον του, και αυτό είναι η αρχή, γιατί αυτά τα εμπόδια βλέπουμε ότι σηκώνονται καθημερινά σε 1002 πράγματα. Σηκώνονται στην υγεία, άνθρωποι της ηλικίας μας, ακόμα 30 χρονών μικρότεροι, χάνουν το ασφαλιστικό δικαίωμα στα 25 από τους γονείς τους και δεν έχουν βιβλιάριο υγείας. Δεν έχουν να γράψουν φάρμακα, να συνταγογραφήσουν φάρμακα. Δηλαδή πράγματα τα οποία τα θεωρούσαμε δεδομένα δεν είναι πλέον. Σήμερα είχα την τύχη να περάσω από το Καπί στο Κάστρο, είχα μια συζήτηση εκεί πέρα, μένω στο Κάστρο, συζήτησα με κάποιους ηλικιωμένους γείτονες. Το πρώτο που λέγανε ήταν χάσαμε τους γιατρούς από τα Καπί, δεν μπορούμε να συνταγογραφήσουμε, μας παίρνουν 5 ευρώ. Για έναν άνθρωπο ο οποίος παίρνει μια σύνταξη 300 ευρώ, 400. Και να δίνει 5 ευρώ, ας πούμε, έτσι και 5 ευρώ κάθε μήνα. Είναι το κομβικό σημείο στη ζωή του αυτή τη στιγμή. Και γι' αυτό λέω, όταν ακούω προγράμματα άλλων παρατάξεων που δεν ξέρω, μου ακούγονται ουτοπικά πράγματα τα οποία έχουμε χάσει τα αυτονόητα. Και γι' αυτό εμείς και σαν παράταξη, τα πράγματα που έχουμε βάλει μπροστά και είναι το πρόταγμά μας, είναι οι κοινωνικές δομές, η ενίσχυση όλων των δομών αυτών, αλλά και η σύμπραξή τους στην ουσία με όλες τις εθελοντικές κινήσεις που υπάρχουν στην πόλη. Να δημιουργήσουμε ένα δίκτυο αλληλεγγύης, το οποίο θα πάει και άλλα πράγματα μπροστά. Θα πάει τον πολιτισμό, θα πάει Γι' αυτό θέλω να ρωτήσω, οι κοινωνικές δομές ίσως χρειάζονται και κάποια οικονομικά υπάρχουν κάποια οικονομικά, αλλά όταν μπορεί να λυθεί το θέμα μόνο με την εθελοντική συμμετοχή, σε καμία περίπτωση. Και γι' αυτό πάντα είναι θέμα και πολιτικής βούλησης. Το πού θα μεταφέρεις τους πόρους σου, τους ήδη φυστάμενους, ή πώς θα διεκδικήσεις αυτά τα οποία σου έχουν αφαιρεθεί και με ποιο τρόπο θα το κάνεις. Αυτό είναι διαφορετικότητα στην πολιτική βούληση την οποία έχεις, στο πρόγραμμά σου. Τι βάζεις πρώτο. Είναι θέμα προτεραιοτήτων δηλαδή. Ακριβώς, γιατί μέχρι τώρα έχουμε δει όλοι τα προγράμματα όλων των παρατάξεων και λίγο πολύ θα λέγαμε ότι είναι κοινά, ας πούμε, δηλαδή να κάνουμε δρόμους, να κλειτώνουμε. Έχουν αρχίσει να μην έχουν νόημα τα προγράμματα των παρατάξεων. Το θέμα είναι η διαφορετικότητα, μάλλον η διαφοροποίηση των παρατάξεων είναι ζητήματα πολιτικής βούλησης. Τι προτεραιότητες έχω και τι πρέπει να κάνω, έτσι δεν είναι? Σε μια σειρά από πράγματα, ας πούμε, αν δούμε όλες οι πολιτικές παρατάξεις, βάζουν στο επίκεντρο ψηλά τον τουρισμό στην πόλη. Δεν έχει πιάσει ούτε έχει αναφέρει κάποιος εάν οι τουριστικές επιχειρήσεις στην πόλη πληρώνουν τους υπαλλήλους τους. Γιατί αν καταφέρουμε να αυξήσουμε τον τουρισμό στην πόλη και το φτάσουμε να είναι σε κλειστά ξενοδοχεία όπως είναι στην ΚΟ, στη Ρόδο κτλ., αλλά έχουμε ένα προσωπικό 600 ατόμων το οποίο μένει απλήρωτο, δεν νομίζω ότι αυτό δημιουργεί πολλαπλασιαστικές διαδικασίες ανάπτυξης στην πόλη. Δημιουργεί ακριβώς το αντίθετο. Πάλι χρήματα θα συγκεντρώνονται σε λίγα χέρια. Άρα χρειάζονται τομές σε όλα τα επίπεδα. Και εμείς είμαστε έτοιμοι να το κάνουμε. Το λέμε στον κόσμο, το βλέπουμε στα μάτια του κόσμου ότι ο κόσμος το ζητάει. Του λέμε να το εκφράσει και στην κάλπη αυτή την Κυριακή. Να ανατρέψει δηλαδή όλες αυτές τις να ανατρέψει αυτές τις καταστάσεις. Εμείς
πήραμε την απόφαση και οι ατομικά άνθρωποι αλλά και συλλογικά να μπούμε μπροστά σε αυτό το κομμάτι που λέμε είμαστε έτοιμοι για την ανατροπή. Ζητάμε και τον κόσμο να κάνει αυτό το βήμα για να το κάνουμε μαζί. Μόνοι μας δεν μπορούμε να το κάνουμε. Δηλαδή, σαφώς χρειάζεται συμμετοχική διαδικασία όλων των πολιτών. Είναι αναγκαία. Και είναι ξεκάθαρο. Η ευθύνη αυτή τη στιγμή περνάει στον κόσμο. Το σημείο είναι κομβικότατο. Μιλάμε για τα επόμενα 5 χρόνια. Εάν κάνει το λάθος, θα το κουβαλάει και για αυτόν και για τα παιδιά του. Το λέω στις συζητήσεις που έχουμε με κόσμο γνωστούς μου ή στις εξορμήσεις τις οποίες κάνουμε και τους λέω ότι η ευθύνη αυτή τη στιγμή βρίσκεται στα χέρια σας. Μην κάνετε τα λάθη που κάνετε στο παρελθόν. Είμαστε μια γενιά που πληρώνουμε λάθη των γονιών μας ή των παππούδων μας. Ναι. Δυστυχώς. Πρέπει να κάνουν και αυτή τη διόρθωση, τη δικιά τους, οι μεγαλύτερες γενιές. Οι νέες γενιές να συμμετάσχουν στις εκλογές. Αυτό θέλω να σε ρωτήσω. Γιατί η νέα γενιά δεν αρχίζει κάπως και αποστασιοποιείται. Δηλαδή έχει απογοητευτεί. Μια παθητικότητα. Μια παθητικότητα και μέχρι που μπορεί να αποτυπώνεται και σε αποχή από την ψηφοφορία. Εμείς αυτό λέμε στον κόσμο, ότι όχι απλά μόνο συμμετοχή στις εκλογές, συμμετοχή στη γειτονιά σου, στη δουλειά σου, παντού. Είναι μια διαδικασία που έχει μια συνέχεια και μια ροή σε όλα. Ο νέος κόσμος συνήθως διακατέχεται από το όλοι οι ίδιοι είναι. Οι 300 της Βουλής. Όχι, δεν είναι οι ίδιοι, ούτε οι 300 της Βουλής, ούτε όλη η τοπική κοινωνία. Δηλαδή δεν είναι ίδιος ούτε ο Κασιδιάρης, ούτε ένας βουλευτής της αριστεράς, ξέρω εγώ. Υπάρχουν διαφορές και είναι ουσιαστικές διαφορές. Αναφέρθηκα και στον Κασιδιάρη, θα μου επιτρέψετε, γιατί ερχόμουν από το Κάστρο. Ερχόμουν από το Κάστρο και ήταν μια φύσα στην πόλη. Και αυτό μόνο επειδή είχα μια συζήτηση σε ένα πάνελ τις προάλλες. Ήταν μια φύσα από μια αντιφασιστική συλλογικότητα στην πόλη, την Όπα Σαράν. Απ' τη μία είχε έναν υποψήφιο της παράταξης του κύριου Μπέγκα και απ' την άλλη έναν υποψήφιο της παράταξης του κύριου Γκόντα. Και είχε 2 φωτογραφίες τους. Και ήταν και οι 2 φωτογραφίες με μέλη της Χρυσής Αυγής, με σημαίες της Χρυσής Αυγής. Κοντοστάθηκα, τη διάβασα ολόκληρη την αφίσα γιατί είχε και ένα κείμενο. Είχα μια συζήτηση με τον κύριο Παπαδιώτη συγκεκριμένα και τον κύριο Σαΐνη. Απλά γιατί το λέω τώρα, επειδή είπα ότι θα μας απασχολήσει το επόμενο διάστημα. Και δεν έχω θέμα να το πω, μιας και ήταν στην αφίσα. Ήταν ο κύριος Παπάζογλου κρατώντας σημειοφόρο στη Χρυσή Αυγή στην Κόνιτσα, που είναι υποψήφιος με την παράταξη του κύριου Μπέγκα, τη δημοκρατική παράταξη του κύριου Μπέγκα, και ήταν και ο κύριος Πέτσιος υποψήφιος τοπικός ή δημοτικός σύμβολος, δεν γνωρίζω, με τον κύριο Γκόντα, δίπλα στον κύριο φυλακισμένο Παπά, βουλευτή της Χρυσής Αυγής, πριν το φυλακίσουν βέβαια, σε κατάθεση Στεφάνων αντιπροσωπεία φάλαγγας της Χρυσής Αυγής στο Σούλι. Είναι 2 πράγματα τα οποία θεωρώ πως οι δημοκράτες πολίτες της πόλης πρέπει να τα χτυπήσουν. Και επειδή γνωρίζω ότι υπάρχουν δημοκράτες και στις 2 παρατάξεις, και του κύριου Γκόντα και του κύριου Μπέγκα, δεν πρέπει να δουν αυτή τη στιγμή την πολιτική ως άθροισμα κουκιών και ότι χρειάζονται και ψήφους άνθρωπων μυσαλλόδοξων σε μια πόλη που το 1944 έχασε 2.000 συμπολίτες Εβραίους, και σε μια πόλη που στα όρια του Δήμου μας έχει τους Λυκιάδες, έχει το Σταυράκι. Κάθε πρωί που ξυπνάμε τους Λυκιάδες τους βλέπουμε απέναντι. Εκεί σφαγιάστηκαν ζωντανοί 80 περίπου συνάνθρωποι μας. Θεωρώ ότι πλέον μετά και από αυτή τη δημοσίευση των φωτογραφιών σήμερα, γιατί ακούγαμε τις προηγούμενες μέρες ότι το ψάξαν οι παρατάξεις και ήταν καθαροί οι άνθρωποι. Γιατί βγήκε αυτή η ανακοίνωση. Βγήκε η ανακοίνωση και θεωρώ ότι είναι μια σημαντική είδηση για την πόλη αυτή σήμερα, η δημοσίευση φωτογραφιών. Φωτογραφιών με μπλουζάκια της Χρυσής Αυγής, με αντιπροσωπείες της Χρυσής Αυγής. Θα πρέπει να κινηθούν γρήγορα και οι παρατάξεις τους, να τους απομονώσουν, γιατί αλλιώς θεωρώ ότι η πόλη συνολικά, τα χωριά της πόλης που έχουν βιώσει, έχουν συγκινικά τους πρόσωπα πλέον, θα πρέπει να απαντήσουν πραγματικά, θεωρώ, και στην κάλπη, και έχουν τον χρόνο αυτές οι παρατάξεις να τα μαζέψουν, γιατί θεωρώ ότι είναι και ασημάζευτα τα οποία έχουν κάνει. Άρα λοιπόν στις εκλογές της Κυριακής, κύριε Παπαχρήστο, είναι ένα θέμα καθαρά
πολιτικής, είναι καθαρά πολιτικές αυτές οι εκλογές και θα πρέπει ο κόσμος να εκφραστεί με πολιτικά κριτήρια, για να μην, γιατί καμιά φορά λέμε είναι εκείνος, οι δημοτικές εκλογές έχουμε το συγγενή να ψηφίσουμε σε όποια παράταξη να είναι κτλ. Τα πράγματα δεν είναι έτσι αυτή τη φορά. Πρέπει να αλλάξει αυτό το σκηνικό, σαφώς. Την χάρη είμαι άνθρωπος που παλιότερα δεν είχα ψηφίσει ούτε τον πατέρα μου που είχε κατεβεί στο χωριό, ας πούμε. Οπότε θεωρώ ότι ο κόσμος δεν πρέπει να το δει έτσι. Ξεκάθαρα πράγματα. Γιατί είπα, έχει το βάρος της ευθύνης. Με τον φίλο του μπορεί να βγει για ποτό, να του κάνει το τραπέζι, να τον κυράσει να πάνε και διακοπές μαζί. Θα πάρει απόφαση δυστυχώς για το μέλλον των παιδιών του. Εάν θεωρεί ότι θα πρέπει να δώσει την ψήφο του έτσι, θεωρώ ότι κάνει λάθος. Το βλέπουμε ήδη αυτό, ότι θεωρώ ότι σε στενό πλαίσιο κινούνται οι παρατάξεις του κ. Μπέγκα και του κ. Κολόκα, σε κόσμο που είναι δεσμευμένο στα ψηφοδέλτια τους. Και γι' αυτό είναι και η ίδια η πεποίθηση την οποία έχουμε, ότι πλέον συζητάμε να είμαστε πρώτη δύναμη. Το πιστεύουμε στις επαφές που έχουμε με τον κόσμο. Ο κόσμος ο οποίος δεν βρίσκεται εγκλωβισμένος. Είναι το κλίμα που εισπράττεται αυτές τις τελευταίες πραγματικά, μέρες. εάν εκφραστεί στις κάλπες αυτό το πράγμα το οποίο εισπράττουμε, όπως λέει και ένας συναγωνιστής από το πέραμα, θα σκάσει κάλπη την Κυριακή. Εγώ είμαι από τους αισιόδοξους βλέποντας αυτή την επαφή με τον κόσμο. Ο κόσμος γυρνάει, δεν ξέρω, ίσως και από αντίδραση στα υπόλοιπα ψηφοδέλτια, και είναι και λογικό, βλέπει πρόσωπα που τα έχει φάει στη μάπα που λέω χρόνια. Τους ξέρει, δηλαδή η πόλη είναι μικρή. Υπάρχουν ψηφοδέλτια, εντάξει, τα λέμε στις επαφές μεταξύ μας, πραγματικά πράγματα τραγικά. Υπάρχει κόσμος ο οποίος δεν κατάφερε να διαχειριστεί τις δικές του επιχειρήσεις, όχι να διαχειριστεί το Δήμο. Υπάρχουν πρόσωπα και ένας Δήμος μεγάλος αυτή τη στιγμή, ένας μεγάλος Δήμος που έχει να λύσει πάρα πολλά προβλήματα και να αντιμετωπίσει πολλά ζητήματα. Πάρα πολλά, και σας είπα, αυτό που πλέον μπαίνει μπροστά είναι τα μικρά έργα, τα έργα καθημερινότητας, τα έργα ανάγκης. Αυτό που μπαίνει μπροστά είναι η ανάγκη. Κοινωνικής υποδομής κυρίως, και χρειάζεται και άλλη κουλτούρα και από τους πολίτες για να δει διαφορετικά τα πράγματα. Να ξεπεράσουμε τα έργα βιτρίνας. Πρέπει να περάσουμε στην ουσία πλέον. Τα έργα βιτρίνας που φέρναν ψήφους μια φορά σε αυτή την πόλη. Δεν νομίζω ότι φέρνουν τώρα. Ναι, νομίζω ότι είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο. Ο άνθρωπος βάζει πρώτα τις ανάγκες του, και γι' αυτό βλέπουμε κόσμο ο οποίος παραδοσιακά ανήκει και σε πολιτικούς χώρους όπως της Νέας Δημοκρατίας και του Πασόκ, γυρνάει. Γυρνάει. Και δεν είναι ότι αυτός ο κόσμος είναι αριστερός. Δεν θα αλλάξει την ιδεολογία του άνθρωπου από τη μια μέρα στην άλλη. Αλλά αυτό που του λέμε και εμείς αυτή τη στιγμή, και λέμε και σαν σύνθημα, ότι αυτή τη φορά, πρώτη φορά αριστερά, για τις ανάγκες του. Ακριβώς. Για τις ανάγκες της δικές του και των παιδιών του. Είναι πολύ απλά τα πράγματα. Και για τη νέα γενιά, λοιπόν. Και για τη νέα γενιά, γιατί ξέρετε, ακούμε συνέχεια. Την οποία εκπροσωπείς. Δεν θεωρώ ότι υπάρχουν εκπρόσωποι. Θεωρώ ότι ο καθένας εκφράζει τον εαυτό του κάθε φορά. Αλλά επειδή ακούμε συνέχεια σε αυτές τις εκλογές νέοι άνθρωποι, θεωρώ ότι είναι πολύ πιο νέος, ας πούμε, ο Μανώλης Γλέζος από κάποιους νέους οι οποίοι εκφράζουν παλιές και σάπιες ιδέες. Καταλαβαίνω τι θες να πεις. Δεν έχει να κάνει ηλικία. Είναι δευτερεύον, και πραγματικά είναι αυτό που χρειαζόμαστε νέες και ριζοσπαστικές ιδέες, που φορείς αυτών των ιδεών μπορεί να είναι νέοι άνθρωποι, που σε αυτή την περίπτωση είναι και ευχής έργων, αλλά μπορεί να είναι και άνθρωποι που δεν είχαν ποτέ την τύχη να τις εκφράσουν αυτές και να τις υλοποιήσουν. Οπότε λοιπόν, όχι, το νέοι άνθρωποι εγώ το κάνω στην άκρη, γιατί συνήθως μου προμοτάρουν και σε μένα προσωπικά το νέος άνθρωπος, το βάζω στην άκρη. Αυτό που έχει σημασία είναι οι νέες και ριζοσπαστικές ιδέες. Και είμαστε εδώ από την Δευτέρα και από την άλλη Δευτέρα να τις υλοποιήσουμε στο Δήμο μας. Ωραία. Καλή δύναμη λοιπόν μέχρι την Κυριακή. Καλή επιτυχία και θα τα ξαναπούμε. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Παπαχρήστο. Γεια σας. Αλλά την ανατροπή θα την κάνουμε και στους